Ναι, είναι η χτεσινή κατάληξη των διαπραγματεύσεων στη Γενέβη. Ξυπνήσαμε όλοι έτσι λίγο δυσθυμοί. Νομίζω είτε είσαι υπέρ είτε σε εναντίον υπάρχει αυτή η δυσθυμία και εγώ το είδα στην αρχή λίγο θετικά. Εξακολουθώ να το βλέπω, ρε παιδί μου, μετά από 8 χρόνια που ήμασταν στο ζήρο. Ας είναι κάτι άρχισε να κινείται. Ο Γενικός Γραμματέας έδειξε ξανά ένα αναγκαίο ενδιαφέρον. Έχω πει πολλές φορές ότι το Κυπριακό δεν θα λυθεί με τη λύση, θα λυθεί διά της λύσης. Λυπούμε που πετάγουμε χρόνια πολλά μπροστά από το τώρα. Είπα και εγώ χρόνια. Ελπίζω μήνες μετά από το τώρα να επέλθει κάτι ουσιαστικό που να μας κάνει να κατανοούμε ότι αυτό που θα υπογραφεί θα πάρει χρόνια να φανεί το αποτύπωμά του, πώς θα το λειτουργήσουν οι άνθρωποι, πώς θα υπερπηδηθούν εμπόδια κλπ. Το Κυπριακό λοιπόν θα λυθεί διά της λύσης και όχι με την λύση. Αλλά σήμερα το πρωί μάθαμε και για τη σύλληψη του Ιμάμογλου. Εκατοντάδες αστυνομικοί περικύκλωσαν το σπίτι του Χαράματα. Έλα ρε να σε μπαγλαρώσουμε διότι είσαι ηγέτης, λέει, τρομοκρατικής οργάνωσης, ομάδας διαφθοράς, λίγο ΜΠΚΚ και δεν δικαιούσε να είσαι υποψήφιος. Έχεις πτυχίο, λέει, που δεν ισχύει, διότι είναι από τα κατεχόμενα. Διερωτάσαι αν κάνουν πλάκα στους εαυτούς τους ή σε εμάς. Αλλά αγαπητοί φίλοι, δεν μπορεί σε μια ανάρτηση να μην πει κανείς και τι γίνεται γύρω μας. 300 άνθρωποι δολοφονημένοι 2,5 ώρα το πρωί είναι στη Γάζα, εκατοντάδες μωρά διαμελισμένα. Διερωτούμε, αρχίσαμε και το αντέχουμε. Αρχίσαμε να ανεχόμαστε το αδιανόητο και διερωτούμε τι είναι αυτό που μέλεται έτσι ώστε αυτή η εκπαίδευση στο αδιανόητο να τους είναι χρήσιμη στο μέλλον, να σιωπήσει η ανθρωπότητα σε κάτι πιο βαρύ, αν είναι δυνατόν, κάτι πιο βαρύ από αυτό που συμβαίνει. Επανέρχομαι, κλείνω με τον τόπο μας, διότι η διαιώνιση του διαμελισμού παίρνει μια επιτάχυνση το αποτύπωμα, να επαναλάβω τη λέξη της διχοτόμησης, παίρνει μια επιτάχυνση. Άλλη κατάσταση στην Κύπρο 1 μήνα μετά την εισβολή, άλλη κατάσταση μετά από 5 χρόνια, άλλη κατάσταση το 80, άλλη κατοχή του 90 και άλλη κατοχή του 2015 και πολύ περισσότερο αυτή που είναι σήμερα του 2025. Άρα λοιπόν παίρνει έναν κατήφορο το πράγμα και όταν κυλήσει η πέτρα από το βουνό θέλει πολλές ράσες να ανακοπεί.